Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που είσαστε εδώ και κυρίως να ξεκινήσω από τους ομιλητές μας, τους προσκεκλημένους, τον κύριο Μαξ Νιουχάους, τον Γιαχούντα Σαφράν και τον Ντένι Ζαχαρόπουλο. Είναι μια ευκαιρία, φαντάζομαι, να μάθουμε περισσότερα για το έργο του Μαξ Νιουχάους. Εγώ προσωπικά έχω δει πολύ λίγα πράγματα, 2 έργα του όλα και όλα. Μόλις γνώρισα τον Γιαχούντα Σαφράν, κυρίως από το κείμενό του που έγραψε για την έκθεση του Γιώργου Χατζημιχάλη που ξεκίνησε χθες, και ευτυχώς ξέρουμε όλοι πολύ περισσότερα πράγματα για τον Ντένι Ζαχαρόπουλο. Μια ευτυχή συγκυρία, η οποία οφείλεται ουσιαστικά σε μια πρόσκληση που έγινε από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, το Τμήμα Αρχιτεκτόνων και τον κύριο Κώστα Βαρότσο στον Μαξ Νιουχάους να δώσει μια διάλεξη στο Τμήμα Αρχιτεκτόνων του Αριστοτέλειου. Η ευκαιρία της έκθεσης του Γιώργου Χατζημιχάλη που ξεκίνησε χθες στο Εθνικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης και έφερε κοντά μας τον Γιαχούντα Σαφράν, και φυσικά ο Ντένι Ζαχαρόπουλος, ο οποίος έχει συνεργαστεί στενά με τους 2 προσκεκλημένους, μας έδωσε την ευκαιρία να αξιοποιήσουμε αυτή την παρουσία και να κάνουμε εκτάκτως αυτή την συζήτηση μεταξύ των 3 προσκεκλημένων μας. Και πάλι να σας ευχαριστήσω και να δώσω το λόγο στους ομιλητές και κυρίως στον Ντένι, ο οποίος θα κάνει ουσιαστικά μια κανονική εισαγωγή. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Χαρβαλιά. Καταρχάς θέλω να επισημάνω το πόσο ευχάριστη είναι αυτή η συγκυρία που όλοι αυτοί οι άνθρωποι, τέλος πάντων, και όλα τα πανεπιστήμια, σχολές, εκθέσεις, μουσεία, καλλιτέχνες, κριτικοί κτλ. Βρίσκονται όλοι μαζί στην Ελλάδα και ασχέτως από την άφηξη του Πάπα. Αυτό που απλώς και μόνο μας καθυστέρησε για τίποτα άλλο. Λοιπόν, από την άλλη μεριά θα προσπαθήσω να είμαι πάρα πολύ σύντομος, γιατί πρώτον έχουμε αργήσει λίγο και δεύτερον νομίζω ότι το πιο βασικό είναι να ακούσουμε τον Μαξ Νιουχάους. Ο Μαξ Νιουχάους είναι ένας από τους πολύ σημαντικούς καλλιτέχνες της εποχής μας. Δεν είναι μόνο ο κύριος Χαρβαλιάς που δεν έχει δει πολλά έργα του, αλλά πολλοί κόσμος, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς τα έργα του δεν ταξιδεύουν, δεν μεταφέρονται από ένα χώρο σε άλλο, είναι τελείως προσαρμοσμένα και καμωμένα και η σύλληψή τους έχει γίνει για ένα και μόνο χώρο, και γι' αυτόν τον τρόπο είναι πολλά διάσπαρτα έργα στον κόσμο όλο, κάποια σε κάποια μέρη που είναι και αρκετά δύσκολη η πρόσβασή τους, και από την άλλη μεριά είναι και ένα μεγάλο πρόβλημα, διότι δεν μπορούν να τα δει κανείς σε φωτογραφία. Δεν έχει τίποτα να δει κανείς, πέρα δηλαδή από ένα τοπίο. Άλλωστε είναι και πολύ ωραία αυτή η πρώτη φράση στο κείμενο που έχετε μπροστά σας όλοι, του Μαξ, που το λέει, με συγχωρείτε, where is the paper, you gave me here. Usually we stand next to and look at a sculpture. In a work of mine, you are inside it, looking out. Δηλαδή, όντως, σε ένα έργο του Μαξ Νιουχάους, κανείς είναι μέσα και βλέπει το τι είναι έξω από το έργο. Δεν βλέπει το έργο. Άρα είναι πλέον τελείως αδύνατον με μια φωτογραφία να πει κανείς τι βλέπει, διότι αυτό που βλέπει είναι η ζωή γύρω και το τι ακούει και τι αισθάνεται. Δεύτερο πράγμα πάρα πολύ βασικό είναι ότι ο Μαξ Νιουχάους ήταν, θα έλεγα, ο πρώτος καλλιτέχνης στον 20ο αιώνα και ίσως στην ιστορία που δούλεψε με ήχο. Που δούλεψε με ήχο ως υλικό και όχι απλώς ένα τσιτάτο όπως κάνανε οι φουτουριστές, ας πούμε, που δουλέψαν με το θόρυβο ή με κάτι τέτοια πράγματα, ούτε ως τσιτάτο της μουσικής, αλλά πραγματικά με τον ήχο, όπως ένας ζωγράφος δουλεύει με το χρώμα. Λοιπόν, με αυτή την άποψη είναι πάρα πολύ μεγάλο το φάσμα. Συνέπεσε η δουλειά του Μαξ Νιουχάους να ξεκινήσει μαζί με την εφεύρεση, θα έλεγα κατά κάποιον τρόπο, της τεχνολογίας. Από αυτή την άποψη η δουλειά του Μαξ Νιουχάους ήταν επίσης μια δουλειά ερευνητική, διότι μέχρι πριν πολύ λίγα χρόνια ακόμα όλα τα εργαλεία με τα οποία δούλεψε ήταν εργαλεία τα οποία έπρεπε να φτιάξει ή μόνος του ή με κάποιους ανθρώπους ως ερευνητικά εργαλεία που δεν υπήρχαν στην αγορά και έπρεπε να τα εφεύρουν. Ήταν πρότυπα μηχανήματα που επέτρεπαν να μετρήσει κανείς τον ήχο, να μετρήσει κανείς την αντίχηση του ήχου και λοιπόν, υπάρχει μια τεράστια ερευνητική δουλειά που με όλες τις συζητήσεις που γίνονται σήμερα πάνω σε θέματα τεχνολογίας, νομίζω ότι ο Μαξ Νιουχάους είναι από τους πιο συγκεκριμένους ανθρώπους που ξέρει τα όρια της τεχνολογίας, τις ανάγκες της τέχνης πιθανώς για κάποια τεχνολογία και τις διαφορές τις πολύ βασικές από την τεχνολογία έτσι όπως υπάρχει στην αγορά
για το καθέναν από εμάς που χρησιμοποιεί ένα κομπιούτερ ή ένα μηχάνημα και το τι μπορεί να χρειάζεται ένας καλλιτέχνης σαν φάσμα δυνατοτήτων που δεν υπάρχει στην αγορά. Δηλαδή πόσο ακόμα πάρα πολύ συγκεκριμένη είναι η ανάγκη έρευνας και ερευνητικής δουλειάς. Θα σταματήσω εδώ με τον Μαξ. Θέλω να επισημάνω ένα πολύ βασικό πράγμα. Επίσης είναι ότι ο Μαξ πρώτα ξεκίνησε ως μουσικός. Έχει το λιγότερο 3 καριέρες στη ζωή του. Η μία ήταν ενός πάρα πολύ σπουδαίου μουσικού που έπαιζε κρουστά. Ήταν από τα πιο γνωστά ονόματα στον χώρο της σύγχρονης μουσικής. Διαπρεπείς συνθέτες των χρόνων του 50-60 γράψανε έργα για τον Μαξ και ήταν και ο πρώτος που έπαιζε κρουστά, που έκανε όχι μόνο σόλο συναυλίες σύγχρονης μουσικής κρουστά μόνος του, αλλά που έβγηκε και ο πρώτος δίσκος για σόλο κρουστά που έβγαλε τότε η EMI με έργα που έπαιζε ο Μαξ. Αυτό είναι μια πρώτη φάση της ζωής του. Η δεύτερη φάση της ζωής του, που ξεκινάει γύρω στα μέσα του 60, είναι που αρχίζει και ψάχνει πώς μπορεί να φύγει κανείς από το εργαλείο, το όργανο, και να κάνει μια ερευνητική δουλειά πάνω στον ήχο και την ακουστική, που δεν είναι πλέον μουσική, που είναι ήχος. Και βέβαια εκεί έρχεται πολύ κοντά στη γλυπτική. Και από κάποια στιγμή και ύστερα η ερευνητική δουλειά φτάνει να δώσει κάποια αποτελέσματα που δεν είναι μόνο πειραματισμοί, αλλά που είναι έργα. Και από κάποια στιγμή και ύστερα αυτά τα έργα γίνονται, θα τα λέγαμε ακόμα εικαστικά έργα, γιατί θεωρούμε ότι υπάρχει εικόνα σε αυτά τα έργα, μόνο που η εικόνα είναι ηχητική και όχι οπτική. Λοιπόν, αυτά είναι με 3 λόγια τι μπορώ να πω για τον Max Neuhaus, που είναι πολύ σημαντικός καλλιτέχνης, επιμένω, για όλους αυτούς τους λόγους. Και βέβαια πάρα πολύ δύσκολο, πέραν από το τι μπορούμε να συζητήσουμε, να μεταφέρουμε εμπειρίες οι οποίες είναι πολύ συγκεκριμένες, εμπειρίες ενός χώρου και που δεν περιγράφονται με οπτικά. Ο Γεχούντα Σαφράν είναι επίσης μια πολύ ιδιαίτερη μορφή στη σύγχρονη τέχνη, γιατί και εκείνος έχει το λιγότερο 3 καριέρες στη ζωή του, 3 εθνικότητες, 3 διαβατήρια και πολλά άλλα. 3, 4, 5. Holy Trinity. Λοιπόν, ο Γεχούντα είναι και καλλιτέχνης, η πρώτη του και η κύρια καριέρα του ξεκίνησε ως καλλιτέχνης, εκπαιδευτικός σοβαρότατος, έκανε πολύ σημαντικοί καλλιτέχνες της εποχής μας, ήταν μαθητές του, έκανε μια μεγάλη τομή στον χώρο της γλυπτικής, παρόλο δεν ήταν γλύπτης, από τη ζωγραφική ξεκίνησε, βάζοντας μαζί την αρχιτεκτονική και τη γλυπτική σαν χώρο έρευνας και μελέτης και διδαχής, που άνοιξε μεγάλους δρόμους για τα χρόνια του 70 σε πάρα πολύ κόσμο, και με κείμενα, και εκεί είναι και μια τρίτη καριέρα του Γεχούντα, όπου είναι τα κείμενά του. Είναι ένας βαθύτατος στοχαστής, έχει γράψει κείμενα που δεν έχουν καμία σχέση με την δημοσιογραφία της τέχνης, που συχνά διαβάζουμε ως κριτική της τέχνης, αλλά έχει κάνει μια πραγματική δοκιμιογραφία πάνω στην τέχνη, με μια φιλοσοφική διάσταση, με θέματα που αφορούν πιο πολύ την προβληματική ενός καλλιτέχνη, ενός πνευματικού ανθρώπου, παρά την προβληματική της επικαιρότητας, της αγοράς ή της πληροφόρησης. Λοιπόν, μέσα από αυτά τα τις 3 πλευρές, ας πούμε, του Γεχούντα, ελπίζω ότι σήμερα, εγώ τουλάχιστον θα κοιτάξω, επειδή έχω την ευκαιρία να είμαι πολύ πιο συχνά στην Ελλάδα και ελπίζω θα έχουμε και ευκαιρίες να τα πούμε κι αλλού, να μιλήσω πλέον όσο λιγότερο γίνεται, για να πάρουν το λόγο ο Γεχούντα και ο Μαξ. It's what I wanted to say. So, I've introduced both of you. Yes. With, let's say, minimum 3 facets of each. And let's go to the present, and perhaps you may start talking, or Yehuda, how do you... I'll start. Okay. I'd like to start talking about, by talking about a new artist book, which I've just made. It has my years on the cover, left and right. Inside are no words, but just 100 pairs of ears. The photographs were made by taking a camera to the Jardin de Luxembourg in Paris and asking people, as wide a racial range of people, if they would agree to have their ears photographed and published. The photographs are anonymous. We don't know who they are anymore. In the back, I just wrote a small paragraph, which I'll read.
The ways we think of our ears are strange indeed. Although in plain sight, they remain completely unseen. Most of us can describe the nose, eyes, or mouth of an acquaintance, but unless there is a deformity, few of us could say very much about the ears, even of somebody we live with. Not only do we not see each other's ears, but we don't want them to be seen. Describing the details or shape of someone's ears usually results in acute embarrassment. It is if they are private parts situated in plain view, sensual organs exposed but unseen. Yes, I think so. Δεν ξέρω αν αυτό βολεύει, θα προσπαθήσω να μεταφράσω, όχι πάρα πολύ ακριβώς, αλλά τουλάχιστον να παίρνετε την εικόνα αυτών που λέει ο κύριος Νιούχαους σε κάθε ενότητα. Θα ήθελε να ξεκινήσει παρουσιάζοντας σας αυτό το βιβλίο που είναι ένα artist book το οποίο έφτιαξε τώρα τελευταία, ένα βιβλίο καλλιτέχνη δηλαδή, και το οποίο στο εμπροστόφυλλο και στο οπισθόφυλλο έχει φωτογραφημένα έγχρωμα τα αυτιά του. Στις σελίδες του βιβλίου αποτυπώνονται 100 ζεύγοι αυτιών από ανθρώπους αγνώστους, τους οποίους ζήτησε την άδεια στο πάρκο του Λουξεμβούργου να φωτογραφίσει τα αυτιά τους. Και θα σας μεταφράσω αυτό το οποίο είναι και το μοναδικό κείμενο αυτού του μικρού βιβλίου. Οι τρόποι με τους οποίους σκεφτόμαστε για τα αυτιά μας είναι περίεργοι ιδιαίτερα. Παρόλο που βρίσκονται σε κοινή θέα, παραμένουν εντελώς αθέατα. Οι περισσότεροι από μας μπορούν να περιγράψουν τη μύτη, τα μάτια, το στόμα κάποιου που γνωρίζουν. Αλλά εκτός και αν υπάρχει κάποια ανομαλία ή δυσμορφία, πολύ λίγοι από μας μπορούν να μιλήσουν για τα αυτιά αυτού που γνωρίζουν, ακόμα και για τα αυτιά κάποιου με τον οποίο ζουν μαζί. Όχι μόνον δεν βλέπουμε ο ένας τα αυτιά του άλλου, αλλά δεν θέλουμε ούτε καν να τα βλέπει κάποιος άλλος τα δικά μας αυτιά. Περιγράφοντας τις λεπτομέρειες ή το σχήμα των αυτιών κάποιου, είναι ένα θέμα που πάντα έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργείται μια απαρέσκεια γι' αυτό. Είναι σαν να μοιάζουν με τα απόκρυφα μας μέρη, τα οποία έχουν εκτεθεί δημόσια, σαν να είναι γεννητικά όργανα τα οποία εκτίθενται αλλά είναι αθέατα. This idea that, I mean, I've always been fascinated by ears because I've been fascinated by sound since I was 14 years old and decided to be a musician. Βέβαια, ένα ακόμα πολύ σημαντικό πράγμα για αυτό το βιβλίο ξεκινά από το γεγονός ότι το ενδιαφέρον μου για τα αυτιά ξεκινά από πολύ μικρού. Από όταν ήμουν 14 χρονών άρχισα να ενδιαφέρομαι για τα αυτιά, διότι με ενδιέφερε καταρχήν ο ήχος. Ήταν και ο λόγος για τον οποίο ήθελα να γίνω μουσικός. Έτσι, ενώ άλλοι άνθρωποι όταν μιλούν μεταξύ τους, κοιτάζουν τα μάτια του συνομιλητή τους, εγώ κοιτάζω το στόμα, γιατί το στόμα είναι το μέρος από όπου προέρχεται, όπου παράγεται ο ήχος. Και πολύ σπανιότερα κοιτάζει κανένας τα αυτιά. Παρατήρησα το λοιπόν ότι κοιτάζοντας τα αυτιά των συνομιλητών μου, είδα ότι αυτό τους ενοχλούσε. Και επίσης ένα παράξενο πράγμα που έχει σχέση με την παρατήρηση των αυτιών είναι ότι σπάνια βλέπουμε και τα δύο αυτιά, παρότι είναι αναγκαία για να παράγεται στερεοφωνικά, να έχουμε την αίσθηση του χώρου όταν ακούμε. Αυτό το βιβλίο, χρησιμοποιώντας και τα δύο αυτιά στο σαλόνι του, στο ανάπτυγμά του, δίνει αυτή την αίσθηση της στερεοφωνικής εικόνας που αποκτάται από το άκουσμα των ήχων. You're doing great. I'm trying very hard. I try to remember everything. Right. I think one of the reasons these feelings about ears are this way.
Ένα άλλο πράγμα που είναι πολύ ενδιαφέρον για τα αυτιά είναι αυτό που γράφω στην δεύτερη παράγραφο του κειμένου που έχετε στα χέρια σας, το οποίο λέει ότι στην καθημερινή μας ζωή το μάτι και το αυτί, τα μάτια και τα αυτιά συνεργάζονται συνέχεια και σε στενή συνάφεια για να αποκτήσουμε αντίληψη του κόσμου. Παραδοσιακά, όσοι ασχολούνται με τις πλαστικές τέχνες έχουν προσαρμόσει την αντίληψη του κόσμου μέσω της όρασης, δημιουργώντας τις μορφές και τα χρώματα. Εγώ, από την άλλη μεριά, δουλεύω με την αίσθηση της ακοής. Έτσι, χρησιμοποιώ τον ήχο ως γλύπτης για να δημιουργήσω χώρους και είναι ένα υπέροχο συναίσθημα να δουλεύω μέσα στις πλαστικές τέχνες, στις εικαστικές τέχνες, χρησιμοποιώντας τα αυτιά μου. I think we should try to move this into a conversation rather than these sudden statements. So, first of all, I'd like to thank the organizers for inviting us here. I must say I'm very happy to be in Athens and speaking in art school. I've been many times, but never in contact with the School of Art here. And in fact, that is... Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος και ενθουσιασμένος που είμαι στη Σχολή Καλών Τεχνών και λαμβάνω μέρος σε αυτή τη συζήτηση. Αυτό που διεγείρει το ενδιαφέρον με το έργο του Μαξ είναι ότι επισύει την προσοχή στον ήχο και μέσω του ήχου στο σχέδιο, συσχετίζοντας έτσι τον ήχο με το σχέδιο και με την γραφή. Through the sound, the relationship between drawings and writings becomes so much more alive. I think that I will not be mistaken if I would say that Φαντάζομαι ότι όπως και σε όλα ο δυτικό κόσμο και τα σχολεία στην Ελλάδα, όταν ξεκινάμε να μαθαίνουμε να γράφουμε, οι δάσκαλοι μας συμβουλεύουν να αποφεύγουμε την ονοματοποιία, διότι θεωρείται μια αρκετά πρωτόγονη μορφή επικοινωνίας. Παρ' όλα αυτά, εγώ θεωρώ ότι η ονοματοποιία είναι ένα από τα πιο επικοινωνιακά πράγματα, διότι ο ήχος ο οποίος παράγεται από την δραστηριότητα αυτή είναι η ουσία της επικοινωνίας. Transmit something beyond a sound that already has a significance. And indeed, I think that is in general. Παρόλο που ο τρόπος καταγραφής του ήχου είναι σχετικά πρόσφατος, πρέπει να πούμε ότι η υιοθέτηση της φοινικικής γραφής για να παραχθεί το ελληνικό αλφάβητο, το εβραϊκό αλφάβητο και του λατινικού αλφαβήτου δημιουργεί ήδη ένα ηχητικό έργο παρόμοιο με αυτά του Μαξ. Sound work in that sense in which Max is using it. I think you're right, Yehuda. I mean, this way of writing, of course, is a notation, a sound notation. But I divide the world of sound. Έχεις δίκιο, Γιαχούτα, η γραφή είναι ένα είδος καταγραφής του ήχου, όπως είναι οι νότες στη μουσική. Αλλά εγώ χωρίζω τους ήχους σε δύο κατηγορίες. Στους ήχους οι οποίοι είναι κωδικοποιημένοι, όπως οι λέξεις ήχος, δεν έχει καμιά σχέση με τον ήχο, απλώς σημαίνει τον ήχο. On the other hand, most of our world outside of language. Και βέβαια όλη η γλώσσα, είτε η μουσική, είναι ένα είδος κωδικοποιημένων ήχων.
natural, which we've assigned to it. That's why. Και υπάρχουν και οι κυριολεκτικοί ήχοι, μεταφράζω το literary κυριολεκτική για να έχει σημασία, όπως είναι ο χτύπος στο τραπέζι, ο ήχος που κάνει ο ανεμιστήρας στην οροφή, είναι οι ήχοι που μας περιβάλλουν. It's the sound of knocking on the table, it's the sound of a car passing. This is most of our experience of sound, except for language. And basically, what I work with when I build a work with sound is in a space between. Γεννιόμαστε με την έμφυτη ικανότητα να καταλαβαίνουμε από όταν είμαστε πάρα πολύ μικροί το νόημα τροποντινά των ήχων. Ακόμα και ένα βρέφος, ένα νεογέννητο μπορεί να καταλαβαίνει με αυτόν τον τρόπο και από τον τόνο και τη χρειά της φωνής αν κάποιος είναι ευχαριστημένος ή όχι μαζί του, αν του εκφράζει αγάπη ή θυμό. Αυτός ο χώρος αυτής της δυνατότητας που έχουμε της έμφυτης, που βρίσκεται μεταξύ του κωδικοποιημένου και του κυριολεκτικού ήχου, είναι ο χώρος του ήχου με τον οποίο εγώ δουλεύω. I believe Yehuda wanted to say something very specific, and I mean, we can, for every part of your work, επειδή η δουλειά του Μαξ είναι ερευνητική και όλος αυτός ο χώρος του ήχου, των αισθήσεων, των ενιών με τους οποίους δουλεύουν εδώ και 40 χρόνια οι άνθρωποι που κάνουν ερευνητική δουλειά, είναι πολύ πολύπλοκος. Αυτό που ξεκίνησε να πει ο Yehuda, και αυτό που ξεκινάει να πει ο καθένας μας, σε κάθε λέξη, αν κάναμε μια διάλεξη, θα φτάναμε ίσως να συμφωνήσουμε σε κάποιες κοινές έννοιες, ώστε μπορούμε να κάνουμε μια συζήτηση που να τρέχει. Αυτό που είναι βασικό για μένα σε αυτό που είπε ο Yehuda είναι ότι τον καιρό που ξεκινάει ο Μαξ να κάνει τη δουλειά του, σαν μουσικός ακόμα, οι συνθέτες της σύγχρονης μουσικής τότε που αρχίζουν να χρησιμοποιούν θόρυβο, ήχους που δεν είναι κωδικοποιημένοι στη μουσική, δεν έχουν τρόπο να τους γράψουν και αρχίζουν και κάνουν σχέδια. Τα σχέδια αυτά που κάνουν αρχίζουν και φαντάζονται ότι γίνονται ζωγράφοι. Αυτά αρχίζουν και κορνιζάρονται κάποια στιγμή, πάνε και σε γκαλερί και γίνονται εκθέσεις, ας πούμε, όπως μέχρι με τον Κέιτς και με ένα σωρό άλλους ανθρώπους, ας πούμε, που τα σχέδιά τους τα δείξαμε ως εικαστικά φαινόμενα. Το ενδιαφέρον της δουλειάς του Μαξ είναι ότι πάει κάποια στιγμή και βγάζει την εικόνα από την αναπαράσταση του σχεδίου σαν γραφή σαν γραφή και προσπαθεί να βρει ένα σχέδιο που να δίνει το άκουσμα και που να δίνει το άκουσμα όχι σαν αναπαράσταση αλλά σαν μια άλλη διάσταση του σχεδίου που δεν είναι γραμμική κατά κάποιο τρόπο. Έτσι. Λοιπόν, και εκεί πέρα είναι που εντάξει, νομίζω φτάνει η συζήτηση εκεί πέρα και έδινα ως παράδειγμα τη Μαντόντινα Ραβαντινού όταν προσπαθούσε να μεταφράσει του James Joyce του Finnegan's Wake στα ελληνικά και που είχε κολλήσει. Η γυναίκα δεν μπορούσε να προχωρήσει στη μετάφραση μέχρι κάποια μέρα που τη θυμάμαι ακόμη και τώρα, τη βλέπω μπροστά μου και μου λέει «Βρεντέν, επιτέλους ξεκόλλησα. Όλο το βράδυ δεν κοιμήθηκα γιατί διάβασα δυνατά όλο το κείμενο και ο μόνος τρόπος να καταλάβω πώς μπορώ να γράψω, να ξαναγράψω τον James Joyce στη μετάφραση είναι όχι να τον διαβάσω, είναι να τον πω». Πού μπαίνει το πρόβλημα της ονοματοποιίας στο δικό του έργο? Είναι στους ήχους που φτιάχνει, είναι στα σχέδια που κάνει? Σε κάποια έργα βρίσκεται και στον ήχο ακόμη. Let me add something. No, but let me add something to which might help understanding. In a certain sense, one could say. Σε αυτό το σημείο πρέπει να κάνουμε μια παραδοχή για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Η παραδοχή αυτή είναι ότι η γλώσσα συναπαρτίζεται από ήχους οι οποίοι δεν μπορούν παρά να παράγουν νόημα. Ιδάλλως δεν μπορεί να υπάρξει επικοινωνία. Από τη στιγμή που από τη μία συμφωνούμε προσωρινά ότι δεν μπορείς να φτιάξεις ήχους που να μην έχουν κάποιο νόημα, εάν δεχτούμε ότι η τέχνη και η επικοινωνία βασίζεται σε πράγματα που δεν επικοινωνούνται, και φτάνουμε εδώ. Και συμφωνήσαμε ότι... The privilege of the... But perhaps I should stop here, no, otherwise we will lose... Okay.
It's always been the privilege of the poet, in the most generic sense, whether it's a painter or a writer, to draw from that world which is not yet codified, assembled, and so on. That's already in the Socratic dialogue when Socrates says that. Φτάνουμε έτσι στον Σοκρατικό διάλογο, ο οποίος μας λέει ότι μπορούμε να ακούσουμε και να μεταφράσουμε, να ακούσουμε ακόμα και τα δέντρα και τις πέτρες να μιλούν με τον ήχο τους. Η σχολή, η φορμαλιστική σχολή η ρωσική χρησιμοποίησε κάποιους όρους για να εισάξει ακριβώς αυτό το κομμάτι της γλώσσας που δεν έχει ακόμα κωδικοποιηθεί, τον όρο strangeness. Ας το πούμε με την παλιά ορολογία που χρησιμοποιείται, του παραξενίσματος, του ξένου, της απόστασης, που το βλέπουμε, που το ακούμε μάλλον στα έργα του Schwitters και που είναι το κομμάτι της γλώσσας ακόμα, το οποίο δεν έχει κωδικοποιηθεί, δεν έχει αποκτήσει συγκεκριμένο νόημα και το εισπράττουμε ως έτσι. It's an interesting point, this one about that you just. Είναι ενδιαφέρον, απευθυνόμενο στον Ντένι, ο Μαξ Νιούχαους, του είπε, είναι ενδιαφέρον που είπες ότι κάποιο έργο μου ανακαλούσε, έδινε την εντύπωση ότι ήταν ο ήχος κάποιων γρύλων. Ποτέ δεν χρησιμοποιώ συγκεκριμένους ήχους. Χρησιμοποιώ τον ήχο με τρόπο που να πυροδοτεί μια διαδικασία αντίληψης. Ποτέ συγκεκριμένους ήχους, όπως ο ήχος, ας πούμε, που παράγεται από τους γρύλους, αλλά δημιουργώ την αίσθηση εκείνη η οποία πυροδοτεί το άκουσμα που προσδιορίζει το έργο μου. Rather than making a sound. In fact, in many of my works, they're not things that I want you to hear. They build a perception of being somewhere, but unlike music, the sound is not the word. It's what the sound builds is the word. I would like to say something in order to go perhaps a little more to the point. I believe what today, νομίζω ότι για να πάμε λίγο πιο γρήγορα στη δουλειά του Μαξ, παρόλο ότι όλα αυτά που λέμε είναι απολύτως με συνοχή και ο Γεχούντα και ο Μαξ και όλοι μας, αλλά είμαστε λιγάκι στα προκαταρκτικά, νομίζω ότι δεν θα καταλάβουμε γιατί μιλάμε αν δεν ξέρουμε τη δουλειά του Μαξ, εάν δεν λάβουμε υπόψη μας ένα πράγμα. Ότι ο Μαξ Νιούχαους από κάποια στιγμή και ύστερα και κυρίως σήμερα πια δεν φτιάχνει ήχο, δεν παράγει ήχο. Παράγει ένα έργο που είναι η ακοή του ήχου, όχι η παραγωγή του ήχου. Δηλαδή ο ήχος που ακούμε είναι ο ήχος έτσι όπως μεταδίδεται, όχι από το χέρι αυτού που χτυπάει το τύμπανο ή που κάνει κάτι, αλλά από το χώρο μέσα στον οποίο, δηλαδή ακούμε το χώρο της ανάκλασης του ήχου μαζί με όλα ό,τι πάνε μαζί, παρά αυτόν καθ' αυτόν τον ήχο που παράγει ο καλλιτέχνης. Ο ήχος αυτός εξαφανίζεται γιατί γίνεται ένα με τρόπο συγκερασμένο, για να μην πούμε σαν τον Ιωάννη Σεβαστιανό Μπαχ, ας πούμε, ή με τρόπο μη συγκερασμένο με τους υπόλοιπους ήχους, και αυτό ακούμε. Και αυτό που ήταν επίσης βασικό τον καιρό που ο Μαξ ασχολείται με τη μουσική ήταν ότι από κάποια στιγμή και ύστερα όχι μόνο δεν τον ενδιέφερε να παράγει ήχο ως μουσικός ο ίδιος, είναι ότι κατάλαβε ότι ένα καμπαναριό μιας εκκλησίας δεν είναι ένα κρουστό που χτυπάει κάποιος την καμπάνα και ακούμε κάποιον να παίζει καμπάνα. Είναι ένας ήχος που σας δίνει χρόνο, σας δίνει ένα χώρο που ακούνε μακριά έξω από το χωριό, αυτοί που είναι στα χωράφια. Χτυπάει την καμπάνα, όχι για να ακούσω εγώ, αλλά αυτός που είναι στο χωράφι πιθανώς και πρέπει να έρθει γιατί είναι 5 η ώρα. Το ταμτάμ είναι ακόμα πιο μακρινές οι αποστάσεις που πάει από βουνό σε βουνό και οι ήχοι γίνονται ένα. Από εκεί ξεκίνησε κάποια στιγμή ο Μαξ
με χώρους που δεν είναι ίσως είναι κωδικοποιημένοι, δεν ξέρουμε και πώς, σε άλλους πολιτισμούς. Δεν θα πούμε τώρα σε εθνομουσικολογικά προβλήματα, αλλά για να συλλάβει το χώρο της πρόσληψης και της κατανόησης του ήχου και της perception, της αίσθησης του ήχου. Γιώργος says that it would be very useful if myself or somebody here could describe a work in order that people can get a little more information about at least one work we could, the three of us, talk about. So, perhaps why don't you do it yourself? Can I just complete the very briefly? No. I think that, I mean, I've been privately and publicly speaking with Max for a number of years, and rarely did he say it more succinctly and more beautifully than he said it right now. Αυτό που είναι σημαντικό με το έργο του Μαξ είναι ότι όπως και η αρχιτεκτονική βέβαια οργανώνει αυτά που βλέπουμε γύρω μας και τα λοιπά, αυτό που υπάρχει, παρόλα αυτά δεν είναι αυτό καθεαυτό, είναι μια κόζα μεντάλε, είναι μια κατάσταση του νου, δηλαδή βρίσκονται όλα στο μυαλό μας. Κατά την ίδια έννοια που οι ήχοι του Μαξ δημιουργούν μια τέτοια αντίληψη, η οποία έτσι σχέση με την... είναι μια κόζα μεντάλε, είναι ένα θέμα νοητικό. Ναι, νοητικό. Κατά την αυτήν έννοια είναι και οι αριθμοί, είναι η γεωμετρία, είναι κυρίως οι αναλογίες. Οι αναλογίες είναι πιο πολύ, πέραν του καθ' αυτό μετρήματος, είναι οι σχέσεις μεταξύ των διαφόρων πραγμάτων που απαρτίζουν κάποιο γεωμετρικό σχήμα. Ή, όπως το παράδειγμα της χρυσής τομής, είναι ένα τελείως νοητικό κατασκεύασμα. One of the most startling examples of this mechanism we're talking about. Το εντυπωσιακό για αυτό το πράγμα για το οποίο συζητούμε είναι ότι κανένας δεν ακούει τη γλώσσα την οποία μιλούμε. Ακούει έννοιες. Δεν ακούει τον ήχο της γλώσσας των ελληνικών ή των αγγλικών. Ακούει τις έννοιες. I believe you said also you don't hear English when you speak, but you hear Greek sound when you hear I can hear the sound of Greek because I don't speak the language. Yes. Any language you speak, you only hear meaning. Yes. Ακούς τον ήχο των ελληνικών, ναι, ακριβώς. Επειδή δεν το μιλάς. Ή για κάποιον που δεν μιλάει αγγλικά, ακούει τον ήχο των αγγλικών που μιλά ο Μαξ και τα νοήματα τα οποία μιλώ εγώ. No, it's better somebody else describes the work, maybe Dennis. Ναι, ας πάμε σε κάποιο έργο που να είναι κλειδί. Biennale relates to Yes, exactly. So, in New York, in the mid-70s, 77, Max will make a sound installation, as they called them then, at the corner between two avenues. Ανάμεσα σε δύο δρόμους, σε μια γωνία στη Νέα Υόρκη, στο κέντρο, σχεδόν στους 44 δρόμους, εκεί στην καρδιά, σαν και εμάς στην Ομόνια δηλαδή, στα χαυτία, ας πούμε, της Νέας Υόρκης, σε ένα τρίγωνο ανάμεσα σε δύο λεωφόρους, που περνάει το φανάρι από τη μία και πατάς αυτό το τρίγωνο, το πεζοδρόμιο, για να περάσεις στον άλλο δρόμο. Υπάρχει μια σιδεριά στο πάτωμα, που είναι ο εξαιρισμός του μετρό από κάτω. Cross these small islands, cross again the other street and go to the other side. On that triangle, σε αυτό το χώρο μέσα, ο Μαξ το 1977 έκανε μια ηχητική εγκατάσταση, όπου διάλεξε έναν ήχο, ο οποίος να ακούγεται μόνον όταν είσαι πάνω δηλαδή έτσι και κάνεις ένα βήμα πιο έξω, δεν ακούς τίποτα, που να δένεται με τον ήχο γύρω-γύρω, τη φασαρία των αυτοκινήτων, το ένα το άλλο, αλλά να παραμένει κάπου κατανοητός, εάν κάποιος προσέξει, να δίνει την αντίχηση
όλου αυτού του χώρου μέσα, που είναι ένα τεράστιος χώρος σε βάθος κάτω από τα πόδια σου, χωρίς να είναι ένας ήχος, χωρίς να μοιάζει με κάποιο συγκεκριμένο ήχο κτλ. Δηλαδή ένα είδος αντίθεσης πολύ έντονης. Και αυτό το έργο παρέμεινε εκεί πέρα και εξακολουθεί και υπάρχει. But I mean, defined somehow, or chosen very carefully. Επίσης, ένα βασικό πράγμα είναι ότι αρνήθηκε να μπει το οποιοδήποτε σήμα που να λέει ότι εδώ υπάρχει ένα έργο τέχνης. Λοιπόν, κατά καιρούς γίνανε διάφορες συζητήσεις με κοινό που περνούσε χωρίς να ξέρει, με πολίτες δηλαδή που περνάγαν τον δρόμο και ακούστηκαν οι πλέον απίθανες. Υπάρχει και ένα μικρό βίντεο που είχε γίνει τότε, μάλιστα και από την τηλεόραση. Οι πλέον απίθανες αντιδράσεις του κόσμου, καταρχάς κανένας δεν παραπονέθηκε, αλλά αυτά που είπαν πήγαιναν από αυτόν που δεν άκουσε τίποτα, μέχρι σε αυτόν που άκουσε κάποιον ήχο μεταφυσικό που ερχόταν από τα έγκατα της γης, μία κυρία η οποία νόμιζε ότι έγινε κάποιο ατύχημα στο μετρό μέσα και αυτά. Καταπληκτικό, μία γυραιά κυρία η οποία περνούσε από εκεί κάθε μέρα και είπε ότι κάθομαι με τα ψώνια μου αρκετή ώρα εδώ, γιατί δεν ακούω τα αυτοκίνητα και ξεκουράζομαι, ενώ είναι ένα πραγματάκι σαν και αυτό το τραπέζι και εκεί που είσαστε εσείς περνάνε η Πατησίων και εδώ περνάει η Σταδίου με αυτοκίνητα και κόρνες κτλ. Και καθόταν η κυρία αυτή γιατί την ξεκούραζε το ότι αυτός ο ήχος την αποσπούσε από την φασαρία γύρω-γύρω. Λοιπόν, αυτό το έργο υπάρχει ακόμα σήμερα και είναι επίσης βασικό ότι ο ήχος αυτός που ακούς, όσο πιο πολύ τον ακούς, τόσο πιο πολύ καταλαβαίνεις ότι υπάρχει ένας ήχος, αλλά δεν μοιάζει με κάτι συγκεκριμένο. Και δεν ακούς ότι κάποιος έχει βάλει έναν ήχο. Ακούς ότι υπάρχει ήχος που είναι σε συνεχή διάλογο με το περιβάλλον. And discussions with people, they were just going there, and it was quite strange to see people they knew nothing about Max Neuhaus, nothing about contemporary art, how they reacted to the sound. You had the range of reactions which was very wide, from people they haven't heard anything, to people they were thinking there was an accident in the subway, to people they were thinking that the sound of the earth was there, people they were feeling just a special comfort to not to hear the noise of the cars around and to be like on an island, etc. Since I have had to talk about this piece a lot, I'll do a quick summary. It's an unmarked block of sound which sits on this triangle of land in the middle of what we all think of as the center of the world. Έχω μιλήσει πάρα πολύ για αυτό το έργο, γι' αυτό θα προσπαθήσω να σας δώσω μια σύντομη, να κάνω μια σύντομη αναφορά σε αυτό. Ήταν πρόθεσή μου το έργο να έχει μια ανωνυμία, γιατί ήθελα να το προσαρμόσω σε αυτό που τουλάχιστον εμείς στη Νέα Υόρκη πιστεύουμε ότι είναι το κέντρο του κόσμου, και θα ήθελα αυτό το έργο να γίνεται αντιληπτό από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν καμιά σχέση με την τέχνη. Επομένως, η ανωνυμία ήταν βασικότερο συστατικό στοιχείο για να λειτουργήσει αυτό το έργο. Το έργο απαρτίζεται από ένα, θα μπορούσα να πω, το ανάλογο ενός μετικάσματος, αυτό που λέμε after image, το μετίκασμα που στην οπτική που βλέπουμε, ένα μεταάκουσμα που είναι το αποτέλεσμα ενός ήχου καμπάνας, χωρίς όμως ποτέ να εξασθενεί τελείως. Παραμένει διαρκές. Περνώντας από αυτό το σημείο πάνω από τη σχάρα του μετρό, δεν υπάρχει κανένας λόγος να υπάρχει κανένα έργο ετή. Επομένως, αυτοί που το ακούν και το αντιλαμβάνονται περνούν σε μια άλλη διάσταση, γιατί δημιουργείται ένας τελείως διαφορετικός κόσμος, ηχητικός βέβαια, που δεν όφιλε να υπάρχει σε αυτό το σημείο. Sound is a little bit
we can make a color analogy. Αυτό ήταν το αντικείμενο της προσπάθειάς μου και διαπίστωσα πολλές φορές, δίνοντας διαλέξεις στην Αμερική, ότι πάρα πολλοί άνθρωποι που είχαν περάσει, είχαν αντιληφθεί τον ήχο αυτό, δεν είχαν καταλάβει ότι αυτός ο ήχος ήταν κατασκευασμένος. Είχαν βρει έναν άλλο κόσμο σε αυτό το σημείο. There's someone in the room who has found the piece by themselves and are completely amazed that someone actually made it. Αυτό που ήταν πάρα πολύ σημαντικό στη δουλειά του Μαξ τότε ήταν ότι η σχέση του με τον ήχο, ναι μεν είναι νοητική όπως είπε ο Γεχούντα και βεβαίως είναι απολύτως μια νοητική σύλληψη, αλλά ξεφεύγει τελείως από τον διεισμό του ρασιοναλισμού που ξεχωρίζει ότι τα εγκεφαλικά πράγματα, τα νοητικά είναι εγκεφαλικά και το κεφάλι μας κάπου είναι κομμένο από το σώμα μας και ότι το σώμα δεν έχει μυαλό και το μυαλό δεν έχει σώμα. Έτσι. Λοιπόν, κάπου ότι με το έργο του Μαξ ενοποιείται κατά κάποιο τρόπο το πνεύμα με το σώμα, γίνεται ένα και όχι μόνο του ατόμου αλλά της πολιτείας ολόκληρης, δηλαδή η σχέση που έχουν οι άνθρωποι μεταξύ τους είναι σώμα και σύλληψη και έννοια και νόημα και παράλληλα και ο χώρος είναι και έννοια και νόημα. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό που δεν το έχουν κάνει όλοι οι καλλιτέχνες της γενιάς εκείνης. Πολλοί το ψάξανε, σήμερα ίσως για κάποιους έχει γίνει πολύ σημαντικό, αλλά δεν ήταν δεδομένο. Συν της άλλης, σε σχέση με το Cosa Mentale που είπε ο Γεχούντα και το θεωρώ πολύ σημαντικό, ο Μαξ, όπως και ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι, έκανε πράγματα τα οποία έχουν και μια επιστημονική διάσταση. Δηλαδή, οι εμπειρίες αυτές που βγάζουμε από τη δουλειά του, την πειραματική, επιτρέπουν σε μια πολιτεία ολόκληρη να οργανώσει τις ειρήνες της αστυνομίας, της πυροσβεστικής υπηρεσίας κτλ., χωρίς να κάνουν θόρυβο για να σε ξεκουφαίνουν και να φτιάχνουν ένα ηχητικό περίγυρο, περιβάλλον, που να είναι πολύ πιο ανθρώπινο και πολύ πιο κατανοητό, χωρίς να είναι αναγκαστικά μόνον ποσοτικό, να είναι και ποιοτικό. Επιτρέπουν να γίνουν ανακαλύψεις επιστημονικού περιεχομένου πολύ βασικού, όπως όταν έκανε τα έργα κάτω από το νερό, που έπρεπε ο θεατής να μπει μέσα σε μια πισίνα και να βάλει το κεφάλι κάτω από το νερό και που απέδειξε, ενώ πάντα λέγανε ότι το νερό δεν παράγει ήχο, αλλά είναι μόνο αγωγός ήχου, δηλαδή το νερό πάνω στα βοτσαλάκια σε ένα ποτάμι τρίβεται και ακούμε το τρίψιμο της κίνησης του νερού πάνω στα βοτσαλάκια, αλλά το νερό δεν έχει ήχο. Έκανε σφυρίχτρες μέσα στο νερό, όπου μπορούσες να ακούσεις τον ήχο του νερού με το νερό το ίδιο. Και απεδείχθη για πρώτη φορά στην ιστορία της φυσικής τότε ότι το νερό παράγει ήχο και όχι μόνο αναπαράγει ήχο. Όλα αυτά τα πράγματα έχουν αυτή τη διάσταση, αλλά από την άλλη μεριά το μεγάλο ερωτηματικό που μπαίνει συχνά είναι πού είναι η τέχνη του Max Neuhaus, είναι ακριβώς σε αυτή την σύλληψη, σε αυτή την Cosa Mentale που είπε ο Γεχούντα, που δεν έχει μόνο επιστημονικές διαστάσεις, αλλά που ξανά δίνει μια άλλη διάσταση στον χώρο, στο χρόνο, σε ένα ενιαίο σώμα και πνεύμα σε νου της αίσθησης, της πραγματικότητας. Let me just raise a problem with this state of affairs. Η φτώχεια του κόσμου δεν είναι η αδυναμία του να αγοράσει ένα εισιτήριο για να πάει να ακούσει μια συμφωνία. Η φτώχεια του είναι ότι δεν μπορεί να ακούσει την συμφωνία. Μια συμφωνία μουσική. Πώς ακούμε όμως μια συμφωνία? Την συμφωνία μπορούμε να την ακούσουμε αν υπάρχει η έννοια της συμφωνίας στο μυαλό μας και τότε ο ήχος αυτός έρχεται να μορφοποιήσει αυτή την έννοια της συμφωνίας που έχουμε στο μυαλό μας. Το πρόβλημα τίθεται όμως με τα έργα του Max Neuhaus ως εξής. Ποια είναι η έννοια του ήχου που έχουμε όταν ακούμε τους ήχους που παράγουν τα έργα του Max Neuhaus? Αυτό μας οδηγεί σε μια αμεταφυσική, αλφα στερητικό παύλα, ή στην ανάγκη της δημιουργίας
μιας νέας μεταφυσικής για να σχηματιστεί η έννοια του ήχου την οποία ακούμε στα έργα του Max Neuhaus. They are lacking in metaphysics in the conventional sense, and they, in a way, requires a different metaphysics. Perhaps I should add few more words. Υπάρχει στα ρώσικα μια έκφραση μούζικα, μοίρα, που σημαίνει ο ήχος, που μεταφράζεται συνήθως αγγλικά ως ο ήχος του κόσμου. Βεβαίως στα ελληνικά η έννοια μουσική δεν υποσημαίνει μόνο τη μουσική, αλλά υποσημαίνει και τον ήχο γενικότερα. Επομένως, με κάποια έννοια δεν υπάρχει κανένας ήχος που μπορούμε να πούμε ότι δεν συνεπάγεται κάποια έννοια και συνεπώς την κατανόησή του. Our conceptual world. And there is a very good example in poetry. There is indeed a poet of the same period as Mandelstam, Khlebnikov, that invented the whole way of writing poetry, which is called zaum. And zaum was a term which refers to all the sounds that are grammatically correct and not yet have a meaning. For example, I think in Greek and Russian and Hebrew, you can conjugate verbs correctly, and they would not have any assigned meaning. The canonical example of that was a poem called Smeka, which means laughter, and it goes smeka, smekani, smekika, smekak, more like laughter, laughing, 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 etc. All correct grammatically, but in fact, invented words, invented sounds. Yeah. I would like to react to that, if it's possible. Can I do it quickly? Sure, please. As a practitioner, of course, not as the practitioner, I understand what Yehuda is saying, but as the practitioner, because... Όταν φτάνω σε ένα ηχητικό αποτέλεσμα που θεωρώ ως έργο, φτάνω εξ αποκλεισμού. Δηλαδή ο ήχος που παράγεται, φτάνει στο σημείο που ξέρω πια ότι δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. I know it's the work because it can be no other. Η Σοντάλ Μπερέ, που είναι στον Πομπιντού επιμελήτρια για τη σύγχρονη αρχιτεκτονική, ρωτάει τον Μαξ εάν μπορεί να μας εξηγήσει λιγάκι, να μας περιγράψει πώς φτάνει και συλλαμβάνει το να κάνει ένα έργο. Ποια είναι η διαδικασία με την οποία δουλεύει, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε καλύτερα αυτή τη συζήτηση. To respond to Chantal's question, to describe the process, it's done in two major steps. The first step is deciding... Ένας από τους τρόπους που φτάνω στην δημιουργία αυτών των κομματιών είναι επειδή θέλω να ενθέσω μέσα στον χώρο ή μάλλον να αποκρύψω μέσα στον χώρο την πηγή του ήχου που δημιουργεί αυτό το κομμάτι που φτιάχνω. Όπως για παράδειγμα στο έργο που έφτιαξα στο Κάσελ, που είναι σε έναν χώρο που απαρτίζεται είναι σε 3 ορόφους, είναι μια σκάλα που ανεβαίνει αυτούς τους 3 ορόφους, οι 2 τοίχοι είναι καμωμένοι από τζάμια και οι άλλοι από τσιμέντο. Προσπάθησα να κρύψω την πηγή του ήχου, ενσωματώνοντας την μέσα στα καλοριφέρ ή στο σύστημα θέρμανσης που υπήρχε και να κατευθύνω τον ήχο στον τζάμι. Έτσι όποιος μπαίνει στη σκάλα ανεβαίνοντας προσπαθεί να καταλάβει από πού προέρχεται ο ήχος ο οποίος τον περιβάλλει και κοιτάζει στον τζάμι. Δεν βλέπει καμιά πηγή εκπομπής ήχου και έτσι αποκρύπτεται τελείως η πηγή του ήχου. Έτσι κάθε φορά και για κάθε έργο αντιμετωπίζω τα προβλήματα που προκύπτουν, τα προβλήματα δηλαδή ένθεσης του ήχου χωρίς να γίνεται αντιληπτός. Δεν σκέφτομαι το είδος του ήχου που θα δημιουργήσω,
Απλώς, αφού επιλύσω το πρόβλημα, τότε αποκτά με τον ήχο ο χώρος μία μορφή, ένα σχήμα. Αφού επιλύσω αυτά τα προβλήματα, μπαίνω μέσα στο έργο προσπαθώντας να δημιουργήσω τον ήχο. Δεν είναι αυτή όμως η δημιουργία του ήχου μια αναλυτική διαδικασία, είναι μια διαισθητική διαδικασία. Ακούω με τα αυτή μου εμπειρικά και είναι σαν να κατεβαίνω ένα μονοπάτι που δεν ξέρω που πηγαίνω, ξέρω μόνο όταν φτάσω ότι είμαι εκεί. Putting one sound in, seeing what happens, and saying, well, what if I put this sound in? And kind of going on, moving down a pathway, not knowing where you're going, only knowing when you've arrived, when the work is finished. I would say, one second. I would like to react just to, on, especially after what you said, also to what said Yehuda before, in order to prevent a misunderstanding. I believe it's not that we disagree with Yehuda, but there is a kind of χοντρικά, επειδή ο Γεχούντα είπε για μια καινούργια μεταφυσική, για την αμεταφυσική διάσταση του ήχου στον Μαξ από τη μία, και από την άλλη ότι όλοι οι ήχοι κάποια στιγμή έχουν την έννοιά τους μέσα στη γλώσσα. Φοβάμαι λιγάκι το πλατωνικό παράδειγμα, ας πούμε, ότι όλα τα πράγματα υπάρχουν ως ιδέες στον ουρανό. Και με αυτή την έννοια πιστεύω ότι ο Max Neuhaus δουλεύει λιγάκι σαν τον Αριστοτέλη, όπου η έννοια της καρέκλας δεν υπάρχει στον ουρανό, αλλά υπάρχει στο ξύλο. Και αφού, όπως είπε και ο Μαξ, αφού κάνουμε την καρέκλα, γιατί είδαμε το ξύλο, μετά μπορούμε να ξέρουμε ότι υπάρχει μια καινούργια έννοια που λέγεται καρέκλα και ίσως μετά μπορούμε να τη βρούμε και στον ουρανό, αν ψάξουμε ή αν την προβάλλουμε στον ουρανό. Λοιπόν, με αυτή την έννοια η νέα μεταφυσική του Μαξ, κατά κάποιο τρόπο, η αμεταφυσική δεν είναι πλατωνική. Δηλαδή πιστεύω ότι ο ήχος δεν είναι αναγκαστικά μέσα στη γλώσσα, γιατί αν ήταν μόνον έτσι, τότε γιατί θα είχαμε εικαστικές τέχνες, η μουσική ή και καινούργιες έννοιες για τις εικαστικές τέχνες και της μουσικής, δεν θα υπήρχε λόγος. Η γλώσσα θα έφτανε. After, and then, of course, language and whatever, computers, museums, etc., can, of course, make a concept out of it, but which is not the concept of the work and not even the concept of the perception. Yes, but I mean, of course, I mean, the way of making the chair is with wood, of course. After the chair is made, we can call it a chair. Yes, of course. Although I'm a mere translator, can I intervene at this point because it has been a major interest. Έκανα μια μικρή παρέμβαση, παρότι εδώ ο ρόλος μου είναι μεταφραστικός, αναφερόμενος στον διάλογο του Πλάτωνα, τον Κρατήλο, όπου είναι ο Σοκράτης προσπαθεί να επιχειρηματολογεί σε ένα πριν τον Σωσίρ, όπου θεωρεί ότι η γλώσσα είναι ένα συνοθήλευμα συμβάσεων τελείως αυθαίρετων, και έτσι παράγεται το νόημα, που είναι κοινωνικά ορισμένες και όχι φυσικά ορισμένες, όπως διατείνεται ο Σοκράτης, και λέει ότι οι λέξεις, οι ήχοι τους οποίους παράγουμε και στους οποίους βρίσκεται το νόημα, γίνονται κάποια στιγμή λέξεις. Or that when we are saying very sweet things, προσπαθεί επίσης να εξηγήσει τις αντιφάσεις, διότι με αυτό δεν μπορεί να εξηγήσει τα πάντα. Όπως παραδείγματος χάρη είπα το παράδειγμα του σκληρού. Ενώ λέει αν τηρήσουμε αυτό που λέω πρέπει να λέμε σκληρός, αυτό δεν γίνεται, γιατί υπάρχει μια έμφυτη καλαισθησία και μια φυσική προστασία του οργάνου που παράγει τους ήχους, να μην τραυματίζεται κτλ. Έτσι, ας πούμε, το χιλικό λάμδα, που δείχνει συνήθως πράγματα μαλακά και γλυκά, μπαίνει στο παιχνίδι, και από εδώ υπάρχει ένα παιχνίδι με τη σύμβαση που διαμορφώνει τη λέξη. Because this could hurt people's tongues and lips, and so the letter L, which is a very sweet and mellow sound, comes into play, and this is a convention, but mostly every word comes out of an original sound which has the meaning in itself. Yes. So when it becomes a word. It's what I was talking about
in a sense, what I work with, this pan-cultural thing. Yes. Παρά τα ιταλικά μου δεν είναι καλά. Νομίζω ότι η Μαριέλα Σιμώνη ρώτησε εάν υπάρχει κάποια αρχή... Αν το πιο σημαντικό πράγμα στη δουλειά του... Αν το πιο σημαντικό... Ήταν η συνέχεια, η διαδοχή ανάμεσα στα τμήματα ή η αρχή, δηλαδή ο τρόπος πρόσβασης που έχει ο ήχος προς τον θεατή. Στον θεατή ακροατή. Attacco is the beat. You touch. They're both parts. It's like saying Έτσι συνείδηση του ότι είναι ένα πράγμα το οποίο ακολουθεί υπάρχει μια αρχή, μέση και τα λοιπά. Δεν μπορείς να το ακούσεις όλο ταυτοχρόνως. Μπαίνεις μέσα στο έργο και δεν μπορείς να ακούσεις όταν είσαι στη μέση το κομμάτι που είναι από κάτω ή το κομμάτι που είναι από πάνω του ηχοχρώματος, αλλά ξεκινάς από την αρχή, ανεβαίνεις και αποκτάς συνείδηση του χώρου που δημιουργεί ο ήχος τμηματικά, καθώς ανεβαίνεις τα σκαλιά και περπατάς μέσα στο έργο. I built it knowing that. So, yes, their sequence is important. But also this beginning, the fact that you enter these spaces. Και το σημαντικό είναι τη στιγμή που αποκτάς συνείδηση ότι ο ήχος, ο οποίος έρχεται στα αυτή σου, αρχίζει να δημιουργεί έναν χώρο. That's the way many people hear the sound for the first time, separated from what they expect is the room sound. So it's in a way the entrance to this line that your ear passes into, and you're in a new space. I just want to. Αναφερόμενος σε αυτή τη διαδικασία της κατασκευής των έργων, θέλω να πω ότι η δημιουργική διαδικασία στην πιο ψηλή της μορφή είναι για μένα διαισθητική. Είναι άλλη διαδικασία του αναστοχασμού, άλλη διαδικασία της αντίληψης ενός έργου. Και αποκτώντας με τα χρόνια εμπειρία σαν δημιουργός, θα έλεγα ότι η πιο καλή δημιουργική διαδικασία θα ήταν αυτή η οποία θα με απέκλειε από τη γνώση αυτού το οποίο δημιουργώ. From knowing what you're doing and remain knowing only what to do. Λοιπόν, σύμφωνα με τη δική μου την άποψη, ακούγοντας και τις απόψεις των προλαλισσάντων, αλλά και περισσότερο όταν εξηγεί ο Μαξ την διαδικασία της δημιουργίας του, νομίζω ότι εδώ μπαίνει και μια άλλη φιλοσοφική παράμετρος μέσα σε αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, είναι η καθ' αυτό λειτουργία της φαινομενολογίας. Δηλαδή, το να βάζεις μια παρένθεση, να τοποθετείς τον εαυτό σου ή το έργο της τέχνης μέσα σε μια παρένθεση, που δεν σε αποκόπτει από τη μία, αφενός, δεν σε αποκόπτει από την εμπειρία, όμως σε βοηθάει να επικεντρωθείς μέσα σε αυτό που ακούς, να ξαναβρεις την πηγή, το origin, την απαρχή ίσως αυτού του έργου, είτε είναι χώρος ή χρόνος, είτε είναι ήχος, όλα αυτά τα σημεία, και μετά κατά κάποιο τρόπο να κάνεις ένα υπερβατικό άλμα, μη αποκοπτόμενος πάλι από τις αισθήσεις, αλλά αναδημιουργώντας αυτού την εμπειρία μέσα σε μια καινούργια αισθητική λήψη, πρόσληψη αυτού του έργου και γενικότερα του κόσμου γύρω από αυτό το έργο. The captivation of the meaning of the work. What was said was
Ναι, κατά αυτήν την έννοια, όλοι οι ζωγράφοι είναι γεννημένοι, όλοι οι καλλιτέχνες είναι γεννημένοι φαινομενολόγοι, διότι ξαναθέτουν μέσα σε ένα καινούριο πλαίσιο αυτό που καθημερινά ο καθένας αντιλαμβάνεται. Στην περίπτωση του Μαξ, παρότι υπάρχει μια επικάλυψη ενιών εδώ και ένα ανακάτεμα εργαλείων μεθοδολογικών, είναι αλήθεια αυτό που είπατε. Hearing something that other people are not. Yeah. Άμα λάβουμε υπόψη μας ότι κάθε άνθρωπος σε εμβριακή κατάσταση, η αίσθηση που έχει σε επαφή και ήδη ξεκινάει είναι η ακοή του, ακούγοντας τους ήχους των οργάνων της μητέρας του, ακούγοντας τους ήχους του νερού μες στο οποίο κινείται, ακούγοντας τους ήχους αποδεδειγμένα του εξωτερικού περιβάλλοντος, αυτό ήδη μας φέρνει, εμένα προσωπικά, ακούγοντας τη συζήτηση του Mr. Max, μου ξύπνησε αυτό τον κόσμο και πιστεύω ότι αντιστρέφουμε αυτό που ο Πικάσο μεγάλωσε για να ζωγραφίζω σαν παιδί, ο κύριος Μαξ σπούδασε για να μπορέσει να ακούει σαν μωρό, σαν έμβριο, και αυτό το πράγμα να το μεταδίδει σε εμάς. Και γι' αυτό έχουμε και μία πρωτόγονη ηχητική παράσταση σχεδίου σε όλους τους λαούς, από την εθνικ μουσική του και από τα δημοτικά τους τραγούδια. Ακόμη και από την παιδική ηλικία που παίζουν και βγάζουν ήχους, αλλά και πιο οργανωμένα στην εθνικ μουσική τους και στα δημοτικά τους τραγούδια. I always say that artists are professional children. Πάντοτε λέω ότι οι καλλιτέχνες είναι επαγγελματίες παιδιά. Which gives us a lot of rights to misbehave. Που μας δίνει κάθε δικαίωμα να μην συμπεριφερόμαστε, να μην είμαστε καθώς πρέπει. Να κάνουμε αταξίες. Να κάνουμε αταξίες. Περνώντας την άκρη, στην τελευταία Biennale της Βενετίας, μπροστά από το έργο του Μαξ, όταν κατασκεύαζε το έργο, παρατήρησα στις διάφορες φάσεις του έργου, γιατί το άκουγα με το αυτί μου περνώντας, έτσι, και άκουγα όλο το process της διαδικασίας κτλ. Άκουσα κάποια στιγμή, μία από τις στιγμές του έργου ήταν η μεταφορά του ήχου των πουλιών στα δέντρα μέσα στη γη. Το έργο, αν θυμάστε, ήταν ένα έργο το οποίο ήταν χωμένο στη γη και είχε μια κατασκευή τέτοια που νόμιζες ότι ο ήχος βγαίνει μέσα από τη γη. Βέβαια, μετά το έργο εξελίχθηκε σε κάτι άλλο και είχε έναν άλλον ήχο. Ήθελα να ρωτήσω τον Μαξ αν αυτή η μετάθεση και η σύνθεση ενδεχομένως διαφόρων φυσικών ήχων είναι μέρος της δουλειάς του και αν συνηθίσει να το κάνει και σε άλλα έργα. Ή ήταν μια στιγμή αυτή που βρήκα εγώ, γιατί δεν έχω ξανακούσει άλλο έργο τέτοιο. Ευχαριστώ. Yeah, right. First, no, I never use actual sounds. That I built those bird sounds. Δεν χρησιμοποιώ ποτέ φυσικούς ήχους. Κατασκευάζω ήχους που μοιάζουν σαν το κελάιδημα χίλιων πουλιών. Είναι όπως ζωγραφίζει κανένας νατουραλιστικά και αποδίδει ακριβώς αυτό που βλέπει. I built a sound which made you imagine there were 10,000 birds in... Yeah. The reason I changed it was that, in fact... Ο λόγος που εγκατέλειψα αυτή την ιδέα και την άλλαξα ήταν γιατί μου φάνηκε ιδιαίτερα διανοούμενη, intellectual, εγκεφαλική και κυριολεκτική. I thought I could make I could play with the fact that it was on this pathway under these trees and make something that was,
but it was too literal, and and I tried to make it less literal, but it you know, it's like a painting that didn't. So it's very simple with a computer. You just press the button, it's gone. You don't have to repaint the canvas either. George. Υπάρχει ένα πολύ βασικό στοιχείο στη δουλειά του Μαξ που είναι η τοπογραφία, για την οποία δεν μιλήσαμε. Χωρίς να θέλω να το αναπτύξω αυτό, και ναι, αυτό είναι το ένα. Και το άλλο, ότι τα σχέδιά του, επειδή ακριβώς η δουλειά του Μαξ σχετίζεται πολύ με την τοπογραφία, είναι σαν σχέδια μηχανικού, πολιτικού μηχανικού τοπογράφου, που περιγράφει με έναν τρόπο τον χώρο, τον τόπο που έφτιαξε με τους ήχους του. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύ κεντρικό σημείο μέσα στη δουλειά του Μαξ. It depends very much on the drawing, but in the first. Είναι αλήθεια ότι είμαι ο πρώτος που εισήγαγα τον όρο ακουστική, αν μεταφράσουμε το oral, ακουστική τοπογραφία, και ευχαριστώ για την... To work with, because it's a contradiction. In all of our experience of sound from when we're born, we know that sound is louder the closer you are to it, but there are no sharp discontinuities in it. If you walk towards me while I'm talking, my voice will gradually get louder. If you walk away, it'll get softer. This is what we know about the topography of sound, and we know it for all our lives, and we're absolutely sure of it. One of the things I started to do was make very sharp discontinuities in that, and that contradiction in your very fundamental system of perception. It's a nice way of getting the viewer off the ground, levitation. So I use it in many different ways. I build different kinds of topography. I don't use it in every work. It really depends. It's something. It's a tool. It's a tool that I can make a work with. The drawings, I think, it depends. If you're looking at the ones in that catalog from 1990, yes, most of them, in fact, weren't done by me, but done by, no, that's not true. I'm trying to think. It depends really on the drawing, and the fact that I use the tools, paper, translucent paper, and colored pencils of the engineer is, in a way, a contradiction, because I don't draw like an engineer. In every drawing of Max is a short text written by Max, which is a poetical text, more than... Yeah, I mean, I had to find some way to get these intangible, invisible works onto paper. It's just about practical not to have any paper in the culture that we live in. But I was determined that I... Σε ό,τι αφορά τα σχέδια, σκέφτηκα κάποια στιγμή να χρησιμοποιήσω την φωτογραφία, αλλά αυτό θα ήταν ήδη μια μεγάλη αντίφαση, γιατί φωτογραφίζοντας ένα άειλο έργο θα απεδείκνυα στον κόσμο ότι πράγματι το έργο δεν υπάρχει. Γι' αυτό η καταφυγή σε δύο ήδη πολύ ανεπτυγμένους τρόπους αναπαράσταση στην γραφή και το σχέδιο, προσπαθώ να τα χρησιμοποιήσω με τέτοιον τρόπο που να δημιουργώ ένα ανάλογο του κομματιού το οποίο φτιάχνω. Instead of, like many sculptors, having to reduce my work to a model or a photograph, I'm very lucky. I can take two mediums which have nothing, that don't impinge on the work itself, and use them to circumscribe an idea of the work. And that's what these two-panel drawings are. It's an image next to a text. Πολύ τυχερός. Γιατί ακριβώς δεν χρειάζεται να
κάνει μια μικρογραφία ή ένα μοντέλο του έργου που να είναι η φωτογραφία και να είναι απλώς μια μικρογραφία, ας πούμε, του έργου σαν αναπαράσταση, αλλά μπορεί να χρησιμοποιήσει άλλες γλώσσες, αυτή της γλώσσας της γραφής και του σχεδίου και του χρώματος, για να μπορέσει να κάνει αυτό το ανάλογο που του επιτρέπει να διευρύνει και την ίδια του τη σχέση με το έργο και τη σχέση του θεατή με το έργο. The drawings I just spoke about, I also call the drawing after, because for me they're a way of reflecting on what I've made. I can never usually make them right away after I finish the piece, because I'm not sure, I don't know what I've done really. It takes a little while for me to figure out what in fact I've done, and at that point I can make this two-panel drawing, image and text. But of course, I mean, drawing is such a powerful means of communication. I use it in many ways. I also talk about the technique of the story about putting the sound on the glass so that the source disappears is also something I've drawn. I also, when I'm building a topography, since you can't see the topography, I often map. I make a map, I draw it, so I can begin to shape it in some way, because it lets you form it, because you can see what you in a way see what you're doing. So I mean, for me, drawing and words are very general things. I mean, I use them outside of art also. So there are these circumscription drawings, there are working tools in a way, and there are deliberate explanation drawings when I'm talking about technique or a part of a work in some way. Την ώρα που φτιάχνετε το έργο που δεν ξέρετε τι είναι, φτιάχνετε κάποιους διαδοχικούς ήχους, αναπόφευκτα. Αυτή η διαδοχή των ήχων δημιουργεί στο μυαλό σας και ενδεχομένα μετά στον ακροατή θεατή μία αλληλουχία σκέψεων. Σας μπήκε ποτέ η ιδέα ή ο πειρασμός να κάνετε μια κατά κάποιο τρόπο αφήγηση μέσα από τους ήχους? Αφήγηση. Με την έννοια δηλαδή των ήχων οι οποίες αντιστοιχούν ενδεχομένως σε κάποιες έννοιες. When you were building your work, you said that you don't know what it is until it is finished. You are creating a sequence of sounds, which at the same time, for the listener, for the beholder, for the... For himself. Yes, also creates a sequence of meanings. Have you ever been tempted, or have you ever thought to create a work that consumes this sequential character to produce a narrative? Actually, we haven't talked about the sounds of these works, so it's an error that isn't your fault. We haven't given you enough information. All of the sounds of all of my work are continuous, and they don't, because they're continuous and they don't change. They don't develop in time. In fact, they jump out of time. It's because they're endless, because they're infinite. They have no time, which is another contradiction about everything we know about sound. It always exists in time. Meaning in speech and music only occurs over time. You have to finish saying a word before the word exists. But with all of these pieces, the sounds are what I call textures or continuums or what other words. So there is no development in time. That's not a dimension of what they are. That's why they're able to make place, essentially. But the second part of his question was... No, if you have ever been tempted to create a narrative with this sequential character, but you said there is no sequence. So there is not the element of time, so there is no sequence, no narrative. No, I mean, I was a musician at one point, and I'm listed in Grove's Dictionary of Music as a composer, so there is that dimension of
another part of my work. Yes. Δεν είναι το λοιπόν το δικό σας το λάθος που οφείλεται στο ότι δεν είχα δώσει αρκετές πληροφορίες. Τα έργα μου απαρτίζονται από ήχους οι οποίοι είναι συνεχείς. Επομένως δεν υπάρχει μια ακολουθία ήχων. Αποκαλώ αυτούς τους ήχους textures, υφές ή continuum ή ένα συνεχές. Επομένως, είναι ο μόνος τρόπος για να ορίσω έναν χώρο, γιατί μια λέξη, παραδείγματος χάριν, για να σχηματιστεί, πρέπει η εκφορά της συνεπάγεται την αρχή και το τέλος της λέξης για να ολοκληρωθεί και να μεταδώσει το νόημά της. Ενώ τα δικά μου έργα χρησιμοποιούν συνεχείς ήχους, δεν υπάρχει αλληλοδιαδοχή και επομένως πηδούν έξω από τον χρόνο και δημιουργούν χώρο. Κατά αυτήν την έννοια, η ερώτηση για το αν μπήκα στον πειρασμό να δημιουργήσω κάποιο αφηγηματικό έργο, εκ των πραγμάτων είναι αδύνατο αφού δεν υπάρχει η αλληλοδιάδοχος. Just to make one point, Max. It is absolutely true what you say about your sound and about the way you work and you perceive your work. The sound is continuous. What is, though discontinuous, is the perception of the sound for the viewer. And if there is any possible narrative to be made, it's not done by you on purpose, but is the fact that you not. Είπε ο κύριος Ζαχαρόπουλος ότι είναι αλήθεια ότι εσύ δεν δημιουργείς μια αφήγηση. Η αφήγηση την δημιουργεί ο ακροατής, ο οποίος κινείται μέσα στο χώρο και επομένως έτσι μια χρονική διάσταση, ο τρόπος με τον οποίο ακούει ή αντιλαμβάνεται το έργο. Μίλησα για ένα έργο που είναι πραγματικό, μια σειρά από έργα που έχει κάνει για δωμάτια, όπου σε ένα έργο, ας πούμε, ο ήχος είναι πάντα στο άλλο σημείο από εκεί που βρίσκεσαι. Δηλαδή, βρίσκομαι εδώ, ακούω ότι ο ήχος είναι εκεί. Πάω εκεί να δω μήπως είναι εκεί ο ήχος, ξαφνικά ο ήχος ακούγεται εδώ πέρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο ήχος κινείται ή ότι έχω εγώ την ψευδαίσθηση ότι ο ήχος κινείται, είναι ότι εγώ κινούμαι. Κόπου και να πάω, εγώ κινούμαι και άρα ο ήχος είναι πάντοτε αλλού από εκεί που είμαι εγώ. Absolutely. I mean, but that's in a way of the heart of what I do. I don't make the narrative. I catalyze the narrative for you. In the place pieces, it's the listener who places them in his own time. Certainly when you walk through a topography, you create, if you walk from one area to another, you're creating a narrative, but it's your narrative, not mine. It's an oxymoron. Then you make a drawing and you construct something to deconstruct it afterwards. Yes, but I didn't understand it. Say it in Greek. Yes. Yes. You make first a construction to deconstruct it. Why? But no, the drawing after is a reflection on the work. And yes, it inverts the function of a drawing. Drawing traditionally is something you use to plan with, because it's easier to make a line on a piece of paper than put a piece of steel somewhere. And I invert that. I do the drawing after rather than before. It's not a preparation. But deconstruct, no. I've never deconstructed in my life, I hope. Η τοπογραφία της αντίχησης που έχει αυτό το έργο δεν είναι καμία deconstruction. Απλώς είναι μια τοπογραφία που δεν είναι του χώρου σαν αρχιτεκτονική, σαν στατικό χώρο, αλλά είναι τοπογραφία της κίνησης μέσα στον χώρο. Δεν είναι καμία deconstruction. Αυτό που ήθελα να παρατηρήσω και να ρωτήσω έχει σχέση με αυτό που λες προηγουμένως. Παρατήρησα ότι στο έργο που περιγράψατε, που κάνατε στο Κάσελ, διαφοροποιείτε, το βασικό σας μέλημα ήταν να αποκρύψετε, να συγκαλύψετε τον θόρυβο φόντου. Εσείς το ονομάσετε πηγή του θορύβου. Αυτό σημαίνει ότι έχει μεγάλη σημασία να υπάρχει μια διαφορά μεταξύ θορύβου φόντου και
ας το ονομάσω, κωδικοποιημένου θορύβου. Υπάρχει δυνατότητα κανείς, θα ήθελα να παρατηρήσω καταρχάς, φαίνεται ότι αυτός ο θόρυβος, ο οποίος αποκρύπτεται, τον οποίο ονομάζω αυτή τη στιγμή θόρυβο φόντου, η πηγή του θορύβου, θα πρέπει πάντοτε να αποκρύβεται ίσως για να μπορούμε να ακούσουμε οτιδήποτε. Είναι ορίζοντας αυτός κάθε κωδικοποιημένου πιθανώς θορύβου. Και για να τελειώσω, θα υπήρχε δυνατότητα να παράγουμε θόρυβο που δεν παράγεται σε διαφορά σε σχέση με αυτό το θόρυβο φόντου. Μήπως πρέπει πάντα να υπάρχει αυτή η διαφορά. Αλλιώς, και κλείνω, αλλιώς θα είχαμε λευκό θόρυβο. Λοιπόν, Dionysius is saying that on what you said concerning the Pisan castle, he noticed that your aim was to conceal, to hide the source of the sound. What you call the sound sources, and what on the other side can be called background sound. In your conception, is it possible? Is it necessary always to hide the source, and in order to make distinction between, let's say, a background sound and a sound source like perception? If not, he believes we could come to the point that every sound mixes into a kind of blank, white noise. I mean, he speaks about noise, background noise. Okay. And if I may add, he said and that... in relation to the codified. Yes. Is this distinction the necessary thing to codify sound? Distinction between noise and the work, or what? Background noise and the source. Because he thinks that you're saying that codified sound is always created by differing, being distinct from the background sound. Okay. Number one, the first part of the question about hiding the source. Ο λόγος για τον οποίο αποκρύπτω την πηγή του ήχου είναι ακριβώς γιατί σε τέτοιου είδους κομμάτια που αποτελούνται γλυπτικοί, που γίνεται από ήχους, η παρουσία ενός μεγαφώνου, ενός ηχείου θα μετέθεται σε αυτό την έννοια του γλυπτού. Θα γινόταν δηλαδή το ίδιο το ηχείο του γλυπτού. Δεν προσπαθώ δε τόσο πολύ να τα κρύψω, απλώς το ανάλογο θα ήταν να πούμε ότι κρύβει κανένας σε ένα καναβάτσο ζωγραφικής το πλαίσιο πάνω στο οποίο τεντώνουμε το καναβάτσο. Δεν το κρύβουμε, είναι από κάτω από τον πίνακα. The second point, I'll take the third point, the codified. What I mean by codified... Όταν μιλώ για κωδικοποίηση, εννοώ το αρχικό παράδειγμα που είπα, ότι μια ομάδα μέσα σε μια κοινωνία αποφασίζει να εννοηματοδοτήσει τον ήχο ήχος και να του δώσει το νόημα του ήχου. The word sound has the meaning sound. This is the codification I'm talking about. I'm not sure how you got to background noise in that, but it's a very important concept for me. What I have to do in order to build a space with sound many times. Δεν ξέρω πώς έφτασε στο συμπέρασμα του ήχου φόντου, όπως το είπες, ότι αν δεν υπάρχει φροντίζω να τον δημιουργώ για να οικοδομηθεί το ηχητικό κομμάτι που φτιάχνω. Και αν θα έφτιαχνα κάποιο ηχητικό γλυπτό για αυτό τον χώρο, θα χρησιμοποιούσα τον ήχο που δημιουργούν οι ανεμιστήρες που γυρίζουν αυτή τη στιγμή, που παρότι είναι ένας ήχος του οποίου πρέπει να δώσεις ιδιαίτερη προσοχή για να τον αντιληφθείς, δημιουργεί ένα φόντο σε αυτό το πράγμα το οποίο
θα έφτιαχνα. Το κομμάτι αυτό στο Κάσελ είναι πάρα πολύ καλό παράδειγμα, διότι μπαίνοντας μέσα στο έργο, αρχίζουν οι πιο πολλοί να το αντιλαμβάνονται όταν περάσουν στο δεύτερο όροφο και διαφοροποιείται ο ήχος, διότι στον πρώτο όροφο μπορούν να εκλάβουν τον ήχο που παράγεται ως έναν ήχο φόντου. Έναν ήχο ο οποίος ήδη υπάρχει και δεν διαφοροποιεί αυτό το μέρος μέσα στο οποίο μπαίνεις ως ηχητικό γλυπτό. They're worth working for, but many people never hear them. I believe there is one major point to make for me in order to understand a little better the work and the meaning of the work of Max. Ναι, κάτι που είναι πολύ βασικό για να καταλάβει κανείς τη δουλειά του Max Neuhaus είναι ότι συνήθως έχουμε στο μυαλό μας ή το θόρυβο ή τον ήχο σαν κάτι κωδικοποιημένο. Η δουλειά του Max Neuhaus βασίζεται στο γεγονός ότι υπάρχει κάτι ενδιάμεσο που είναι ο ήχος που δεν είναι θόρυβος, δηλαδή μέσα σε ένα θόρυβο μπορεί να ακούσει κανείς έναν ήχο, να ξεχωρίσει έναν ήχο που δεν είναι θόρυβος, που δεν μπερδεύεται μόνο με τους άλλους, και από την άλλη μεριά δεν είναι κωδικοποιημένος με την έννοια που η γλώσσα, η μουσική κτλ. Είναι κωδικοποιημένη, είναι διακριτός. Και άρα ένας διακριτός ήχος δεν φτιάχνει αναγκαστικά ένα κώδικα, αλλά οργανώνει, προσανατολίζει την ακοή ενός χώρου. Of all the rest, without necessarily making a codification which will be, let's say, a social system like music, language, or whatever, when we talk about codified sounds, which are, let's say, conventions and not just, I would say, specific phenomena. Quite often, I use what I call the literal, so the sound of the fan in this room is literally the sound of the fan. The sounds that exist in the site that I've chosen. Σαν καναβάτσο πάνω στο οποίο μπορώ να ζωγραφίσω. Εισάγοντας ένα καινούριο ηχόχρωμα σε αυτό το καναβάτσο, σε αυτό το ηχητικό, την ηχητική επιφάνεια, μπορώ να δημιουργήσω ένα έργο το οποίο χωρίς υποσυνείδητα μεταμορφώνει αυτό τον χώρο και δημιουργεί το έργο μου. It's a funny thing. Yeah, the grass is always greener on the other side of the fence. For me, as a master. Είναι αστείο, αλλά όπως λέμε, η γυναίκα του άλλου είναι καλύτερη, είναι πιο όμορφη.
είναι πιο όμορφη. Έτσι, και εγώ όταν ξεκίνησα την καριέρα μου σαν μουσικός, πράγμα που συνεπήγε το ότι έπρεπε να ελέγχω απόλυτα τον χρόνο, να είμαι ένας master of time, ένας μέτρ του χρόνου, ευθονούσα τους συναδέλφους γλύπτες οι οποίοι λειτουργούσαν έξω από τους περιορισμούς και τους καταναγκασμούς που εισάγει ο χρόνος. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να είναι λίγο αφελής ίσως η αντίληψη που έχω του χώρου, αλλά είναι ο τρόπος με τον οποίο τον αντιλαμβάνομαι και γι' αυτό αποκαλώ αυτά τα έργα μου τόπους. Ενεργοποιώ την συνείδηση του ακροατή αυτών των τόπων, ορίζοντας για τη σχέση μεταξύ χρόνου και χώρου. Υπάρχει κάτι γραμμένο στα κείμενα τα οποία σας έδωσα, που αφορά την δημιουργία κάποιων έργων μου, τα οποία είναι θα το έλεγα instants, καταστάσεις, οι οποίες δημιουργούνται με την αφαίρεση του ήχου. Παραδείγματος χάρη, όταν περιμένει κάποιος, αφού έχει μπει στο παιχνίδι της παρακολούθησης παραγωγής ενός ήχου περιοδικά, όταν περιμένεις να ακούσεις τον ήχο και δεν τον ακούς, δημιουργείται με αυτή την ασυνέχεια ένα έργο. Το λοιπόν, the moment pieces, τα έργα τα οποία αποκαλώ στιγμές, δεν οικοδομούν έναν χώρο, αλλά δημιουργούν, αλλά προκαλούν την αντίληψη ενός χώρου όταν εξαφανίζονται. Με τον ίδιο τρόπο που οι τόποι, τα έργα χώρου δεν οικοδομούν έναν χρόνο, αλλά σε αφήνουν, σου επιτρέπουν να αντιληφθείς τον χρόνο, ο οποίος επισυμβαίνει μέσα στην στατική τους υπόσταση. So, Max, you say something and we close the session. You're say have the last word. I'm only the artist. But watch your step. Yehuda, please. So I was given the honor to. Dennis can also have the last word. No, never the last. Ευχαριστεί που του δόθηκε το προνόμιο να κλείσει αυτή την συζήτηση. Πιθανόν του δόθηκε γιατί εκεί που δουλεύει στο Κολάμπια, έξω από το κάμπους, υπάρχει ένα βιβλιοπωλείο που λέγεται «Η τελευταία λέξη». Και γι' αυτό θα πει την τελευταία λέξη για αυτό το πράγμα. I think, in my experience, I think that we have touched on many of the difficulties and the pleasures in experiencing and knowing the works of Marx. I think that we have been able to address some of the complexities. All things of great excellence. Είπε ότι η δυσκολία των έργων του Max Neuhaus είναι που τα κάνει να είναι τόσο διακριτά ανάμεσα σε άλλα έργα. Ή πιθανόν το ότι είναι τόσο διακριτά ανάμεσα σε άλλα έργα και μοναδικά τα κάνει να είναι τόσο δύσκολα. Because we live in a culture in which we largely, so-called the organized sound, apart from the street sounds, which is completely overbearing and seems to dominate our horizon, we tend to wash it out with two things, by and large. One is concert-type music that we either listen to thanks to
recording devices and other reproductions, which completely takes, in fact, the time, the live time outside the experience, or we listen to so-called natural sound. There is the famous passage in the La Dolce Vita of Fellini, when the most so-called spiritual, philosophical type entertain his guest with a recording of natural sound. This is the man who committed suicide soon after, as you remember. After killing his children. After killing his children. So I think that, it is not surprising that somebody like, well, it is greatly surprising. At the same time, it's not surprising that somebody who was so much trained and nurtured in the art of producing music, in concert, in all sorts of situations, decided to take a leave and to create a form of art which is unique to himself. In a certain sense, it is unique to himself because he invented it. And once he invented it, he became unique. And I think that there are... Είναι μοναδικά στο είδος τους, γιατί ακριβώς ο Max Neuhaus εφήβρε αυτόν τον τρόπο να κάνει έργα και αφού τον εφήβρε, τα έργα αυτά έγιναν απαραίτητα. Witnessed over the years is the fact that they engage you in hearing, and I think perhaps it's not for nothing that in English hear, H-E-R-E, and here, H-E-R-A. Είναι απαραίτητα γιατί, όπως έλεγε ο Diderot, όταν κλείσουμε τα μάτια μας μπορούμε να μεταφερθούμε οπουδήποτε θέλουμε. Από την άλλη μεριά όμως και το ότι ακούμε μας μεταφέρει σε έναν άλλον τόπο. Και δεν νομίζω ότι είναι τυχαίο ότι οι λέξεις hear που σημαίνει ακούω και οι λέξεις here που σημαίνει εδώ, που ορίζει τον τόπο, είναι τόσο ηχητικά συγγενείς στην αγγλική γλώσσα. Finally, there is ears and eros, and the relation to the other is very much formed by what we hear and our ability to hear. And in that sense also these pieces are very important to us. And so here we have a more than alternative to the Pavlovian act of going to concerts. Ευχαριστώ τον Max Neuhaus που με τη μοναδικότητα του έργου του μας έδωσε αυτό το δώρο να μπορούμε να ακούσουμε και να ορίσουμε τον τόπο μας. Ευχαριστώ. I'm going to go back on my promise to give Yehuda the last word and take artistic privilege and give it myself. That's the word I was phrasing. I was looking for, right? And that's just to say that as an artist, I think if you find what you're doing is easy, it's usually not worth doing. It means you're not breaking any new ground. It's not. Θέλω να θετήσω την υπόσχεση που έδωσα στο Γιαχούτα να πει την τελευταία λέξη. Ήθελα να πω ότι σαν καλλιτέχνης, αναφερόμενος στην δυσκολία και την μοναδικότητα που κάνει το έργο δύσκολο και ταυτόχρονα μοναδικό και δύσκολο, ότι εάν κάνεις εύκολα αυτό που κάνεις, ίσως δεν αξίζει τον κόπο να γίνεται. Ευχαριστώ.
I hope I didn't poets can have a misprint, and I'm sure you did oral wonderfully. sculptors can survive anything by the misinterpretation. You had Dennis in particular. Είναι και ο Γιώργος.